εν ώψη της ανακοίνωσης του Πανελληνίου Πρωταθλήματος Enduro για το 2014, θα ήθελα, σας παρακαλώ πολύ, να κάνω μία ανακοίνωση. Ο τρόπος που επιλέχθη είναι το ηλεκτρονικό μέσο, και αυτό διότι ζούμε στη χώρα που όταν λέει κάποιος κάτι και δεν υπάρχει το αληθοφανές, πολλά πράγματα διαστρεβλώνονται. Με μεγάλη μου, δεν μπορώ να πω ότι χαίρομαι, με διάφορα συναισθήματα τέλος πάντων, και κατόπιν συνεννόησης όλης της προηγούμενης εβδομάδας, τόσο με τα εμπλεκόμενα μέρη που είναι οι ομάδες και οι εταιρείες που στηρίζουν κατεξοχήν το πρωτάθλημα, αλλά σήμερα ιδιαίτερα με μια ζήμωση που έγινε το Σαββατοκύριακο, με τα παιδιά όλα της ομάδος, το Works Bike Enduro Team αποφάσισε έπειτα από 28 ολόκληρα χρόνια να μην συμμετάσχει στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Enduro για το 2014. Ο λόγος που μας οδήγησε σε αυτή μας την απόφαση, η οποία ήταν ομόφωνη από όλα τα μέλη που απαρτίζουν την ομάδα, ήταν διότι επιλέχθη αυτή η οδός, διότι όπως έχει δείξει και το παρελθόν, κάποιοι άνθρωποι είναι γεννημένοι να παίρνουν πάνω τους σοβαρά θέματα και να παίρνουν αποφάσεις όταν πρέπει. Θα ξεκινήσω με το 2006 και θα σας θυμίσω ότι προσωπικά εγώ δέχτηκα προσωπική επίθεση από άτομο το οποίο δήλωσε με επιστολή, η οποία υπάρχει στον ηλεκτρονικό τύπο, μπορείτε να τη βρείτε όποιος ενδιαφέρεται, ότι διέλυσα το πρωτάθλημα του 2007, ότι διάλεξα τον δρόμο της Ομοσπονδίας, ό,τι. Αυτό το άτομο, σε μια πρόσφατη φωτογραφία που ανέβασα, δυστυχώς ή ευτυχώς μάλλον, στο Facebook, συνδράμει και είναι φίλος με αυτούς με τους οποίους εγώ το 2007 μαζί με κάποιους ανθρώπους που στηρίζουν ουσιαστικά όλα αυτά τα χρόνια το πρωτάθλημα, έπρεπε να διαλέξουμε ανάμεσα σε αυτό ή στο άλλο. Εμείς πήραμε τότε την απόφαση, διαλέξαμε το δρόμο της Ομοσπονδίας, στηρίξαμε την Ομοσπονδία με όλα μας τα μέσα, με ό,τι διαθέταμε, και κατακριθήκαμε γι' αυτό. Σήμερα όμως όλοι μιλάνε για Ομοσπονδία. Το όνειρο το δικό μας όταν μιλάγαμε για Ομοσπονδία δεν ήταν τα πρόσωπα. Ομοσπονδία σημαίνει ότι είμαστε όλοι μαζί, είμαστε μια παρέα, και ο λόγος που εγώ ουσιαστικά στήριξα την ιδέα της Ομοσπονδίας και πολέμησα μέσα σε εισαγωγικά την άρχουσα αρχή, την ΕΛΠΑ, ήταν διότι στην Ομοσπονδία ό,τι γίνεται το συζητάμε όλοι. Είμαστε όλοι μια παρέα. Απέναντίας, εμείς αυτό που πολεμήσαμε, αυτή τη στιγμή το βλέπουμε να γεννιέται στο πρόσωπο κάποιων άλλων ατόμων. Δεν μπορείς να συζητάς για πρόγραμμα Enduro όταν δεν συζητάς με τους άμεσα εμπλεκόμενους. Δεν γίνεται να συζητάμε για πρόγραμμα Enduro στις 17 Φεβρουαρίου ή στις 15 Φεβρουαρίου. Η ζήμωση ξεκινάει μέσα από τον Νοέμβριο. Γι' αυτό στήριξαμε την Ομοσπονδία. Αν ήταν να έχουμε ένα γεγονός ότι αποφασίζουμε και διατάσσουμε, θα μπορούσαμε να είμαστε ακόμα με την ΕΛΠΑ. Ποιος ο λόγος να είμαι εγώ με την Ομοσπονδία και να έχω καρποθεί εγώ προσωπικά και το μαγαζί μου ότι είμαι ο τάδε. Δυστυχώς όμως κάποιος πρέπει να το κάνει αυτό. Εγώ δεν είχα ποτέ πρόβλημα να το κάνω αυτό
Και ιδιαίτερα τώρα που τον τελευταίο χρόνο βιώνω και άλλα πράγματα επί προσωπικού. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να γίνω μαλάκας. Κανένα πρόβλημα. Πραγματικά. Η ιδέα του κυπέλλου Νοτιού Ελλάδος, που μετονομάστηκε και πολύ σωστά σε πρωτάθλημα Νοτιού Ελλάδος, ήταν η ιδέα του Δημήτρη του Χελιώτη, του Φώτη του Μουρίκη και του Δημήτρη του Μπανιάρη. Και συνδράμανε και τα παιδιά από το Άργος και τα παιδιά του Αγίου Θεοδόρους. Πριν 2 χρόνια είχαμε 140 συμμετοχές στα Μέγαρα. Τώρα προκυρήσεται ένα πρωτάθλημα Νοτίου Ελλάδος πάλι, όπου ο πρώτος αγώνας είναι τον Μάρτιο και ο επόμενος αγώνας είναι τον Οκτώβριο. Και οι άμεσα εμπλεκόμενοι τόσο σε θέματα αναβατών όσο και σε θέματα υποστηριχτών έχουν ένα κενό 6 μήνες χωρίς να ερωτηθούν καν γι' αυτό, χωρίς να έχουν άποψη. Δεν μπορούμε να στηρίξουμε ένα πρωτάθλημα, το ξαναλέω, το οποίο η νοοτροπία του μας γυρνάει χρόνια πίσω. Εμείς παλέψαμε για να πάμε μπροστά. Δεν παλέψαμε για να εισπράξουμε αυτά τα οποία κοροϊδεύαμε. Εγώ προσωπικά. Έτσι λοιπόν, την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε κάποιες επαφές τηλεφωνικές με τους άμεσα εμπλεκόμενους τόσο σε επίπεδο αναβατών όσο και σε επίπεδο ομάδων και υποστηρικτών. Βγήκε μία ανακοίνωση η οποία ήταν χιλιάρη, αλλά εγώ την είπα θα την προσωπογράψω, και επειδή αυτό το κατάστημα, το συγκεκριμένο κατάστημα δεν πουλάει μοτοσυκλέτες, δεν πουλάει ανταλλακτικά, δεν ζει από τους αγώνες. Αυτό πρέπει να το τονίσω εγώ. Εγώ χαλάω λεφτά στους αγώνες. Και τα λεφτά που χαλάω με τα λεφτά που εισπράττω είναι εκ διαμέτρου αντίθετα. Άρα εγώ δεν έχω συμφέροντα και μπορώ να μιλάω άνετα. Καταλάβατε? Αυτό είναι και η ουσία του διαχωρισμού εμένα με κάποιους άλλους. Σε αυτή την απόφαση θα ήθελα να είχα και πολλούς μαζί μου. Κάποιοι ήσαν θετικοί σε αυτό. Θα το δείξει η πορεία. Η πορεία και το μέλλον πάντα δείχνει ποιος έχει δίκιο και ποιος άδικο. Γι' αυτό και αναφέρθηκα στο 2006. Κάποιοι βρίζανε την Ομοσπονδία, τώρα είναι μέσα στην Ομοσπονδία. Και αυτοί που στήριξαν την Ομοσπονδία είναι με χαρτιά καταγεγραμμένο ότι ήσαν οι κακοί. Ας μην γελιόμαστε λοιπόν. Ξέρουμε όλοι τι παιχνίδι παίζεται. Εμείς είμαστε έξω από τα παιχνίδια, γιατί πάνω απ' όλα στους αγώνες πάμε γιατί μας αρέσει. Γι' αυτό και η απόφαση που πάρθηκε το Σαββατοκύριακο σε επίπεδο ομάδος πάντα είναι ότι αυτό που γίνεται φέτος δεν μας αρέσει και εμείς δεν μπορούμε να το στηρίξουμε. Δεν ζούμε από τους αγώνες, κάνουμε φαν. Πάμε να διασκεδάσουμε, είναι η διέξοδό μας, είναι η ζωή μας, είναι η οικογένειά μας, είναι τα πάντα. Ό,τι είναι για κάποιον να πάει να διασκεδάσει. Εγώ πάω στον αγώνα για να διασκεδάσω, δεν πάω στον αγώνα για να... Όταν μου στερείται αυτή η διασκέδαση, δεν μπορώ να λειτουργήσω. Δεν μπορώ να λειτουργήσω. Θα ήθελα, το ξαναλέω, να είχα και άλλους δίπλα μου. Δυστυχώς, αν η Ελλάδα είχε μια διαφορετική νοοτροπία και τα βρίσκαμε μεταξύ μας, σήμερα δεν θα είχαμε αυτή την Ελλάδα που βιώνουμε ο καθένας. Έτσι γίνεται πάντα. Εγώ όμως δεν ήρθα εδώ δεν κάνω αυτή την ανακοίνωση για να κρίνω τους άλλους. Εγώ κάνω αυτή την ανακοίνωση για να ακούσει ο καθένας τα δικά μου και όχι διαστρεβλωμένα πιστεύω. Επί της ουσίας τώρα, το 2014 το World Bike Factory Enduro Team θα συμμετάσχει στους 3 αγώνες του Πανευρωπαϊκού Πρωταθλήματος Enduro. Επειδή μέσα από τους αγώνες μαθαίνουμε πάρα πολλά πράγματα, αποφασίσαμε από κοινού με τα παιδιά να κάνουμε ένα βήμα παραπέρα, τόσο και εγώ να έχω ένα ένασμα ότι κάνω κάτι διαφορετικό μετά από 28-30 χρόνια, και όσο και τα παιδιά να έχουν έτσι μία λαχτάρα ότι πάμε να συναγωνιστούμε κάτι πιο καλό από εμάς, κάτι πολύ καλύτερο μάλλον από εμάς.
στις κουβέντες που είχα το πρωί σε κάποιους ανθρώπους που μας βοηθούν, μόνο θετικά σχόλια πήρα και τους ευχαριστώ πάρα πολύ τους ανθρώπους που μας βοηθούν. Δεν περίμενα με τίποτα ότι θα είχαμε αυτή την αντιμετώπιση. Δηλαδή σε μια ανακοίνωση που την έκανα και έλεγα, ξέρετε, σκεφτόμαστε να κάνουμε αυτό, οι περισσότεροι μας είπανε προχωράτε και εμείς δίπλα σας. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλους τους ανθρώπους που μας βοηθούν. Τους έχουμε πει 1000 φορές, δεν είναι μέσω τώρα να κάνουμε αυτή, μέσω της ανακοίνωσης διαφήμιση. Τους ξέρουμε και τους ευχαριστούμε. Τους ξέρει όλους ο κόσμος και τους ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα αυτό να συμπληρώσω ότι για το 2014 η μοναδική ομάδα που έχει αύξηση εσόδων 100%, αύξηση εσόδων 100% είναι μόνο το Works Bike Factory Enduro Team. Δηλαδή κάποιοι από τους ανθρώπους που μας βοηθούν και όχι μόνο είδαν την πορεία μας το 2013, είδανε ομοιόμορφες στολές, ομοιόμορφες μοτοσυκλέτες, καλή παρουσίαση, καλά αποτελέσματα, να είναι καλά τα παιδιά πάνω απ' όλα και έχουμε αύξηση εσόδων. Δυστυχώς εγώ προσωπικά, και είναι μεγάλη μου χαρά που συνδράμουν μαζί μου και στην απόφασή μου και όλα τα παιδιά, δεν κοιτάμε την πάρτη μας. Εγώ μπορώ να πάω στη Θεσσαλονίκη τσάμπα. Τα έξοδα του Works Bike Team να πάει και να έρθει στη Θεσσαλονίκη είναι πληρωμένα. Είναι τσάμπα. Άρα θα μπορούσα να ήμουν εκεί το Σαββάτο το πρωί ή επειδή είμαι και τσάμπα πολύ καλύτερα από την Παρασκευή. Να δούμε και τις ειδικές 2-3 φορές. Έχουμε το περιθώριο. Δεν κοιτάμε το εγώ μας. Το εγώ μας είναι στην άκρη. Κοιτάμε το κοινό καλό. Το πρόγραμμα που έχει ανακοινωθεί είναι καταστροφή για το enduro. Το πρόγραμμα που έχει ανακοινωθεί είναι καταστροφή για το enduro. Δεν έχει ενημερωθεί κανένας, το ξαναλέω αυτό το πράγμα. Ζούμε δηλαδή πράγματα που τα ζούσαν παλιά και βγήκε ο υπεύθυνος που είναι ένα πολύ καλό παιδί, δεν έχω επιπροσωπικού τίποτα, να κάνει μία ανακοίνωση σε ένα φόρουμ. Που καλά έκανε, εγώ δεν είμαι κατά του φόρουμ, να το ξεκαθαρίσω αυτό. Αλλά δεν κάνεις ανακοίνωση στο φόρουμ για να το μάθει ο Χελιώτης, η Κατέμ, ο Τασούλης, η Μπέτα, η TM, η Γκασγκάς, η Γιαμάχα, η Honda Suzuki, η Kawasaki, αν είναι δυνατόν. Κάνεις ανακοίνωση στο φόρουμ και εμείς δεν ξέρουμε τίποτα. Ανακοίνωση στο φόρουμ να πεις τι. 40 άτομα μείναμε, 50 από τους 200 που είχε κάποτε στο Enduro και οι 40 που στηρίζουν και πληρώνουν δεν ξέρουν τίποτα. Τα μαθαίνουν επίσης και αυτοί μέσα από το φόρουμ. Αυτή είναι η επικοινωνιακή πολιτική της Ομοσπονδίας. Αυτή η επικοινωνιακή πολιτική την είδα εγώ το 1988 στο Δαρδούφα, στο Νέγκα, στο Γλωσιώτη, στο Μπάγκαλο το συγχωρεμένο και σε όλους αυτούς, γιατί είμαι ιδιαίτερα διαπλεκόμενος μέσα στον χώρο του Enduro και το ξέρει όλος ο κόσμος. Απεμπλάκηκα όταν αναγνωρίσει και η Ομοσπονδία. Όχι για να εισπράξω μέσα αυτά τα πράγματα. Δεν μπορώ εγώ να βλέπω φωτογραφία των Αθανασουλόπουλο να πίνει μπύρα με τον Κορέλη. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό το πράγμα. Γιατί εγώ είχα επιπροσωπικού κόντρα με αυτόν για να γίνει αυτός Ομοσπονδία. Εγώ είμαι απ' έξω από την Ομοσπονδία τώρα. Και έχω χαρακτηριστεί το κακό παιδί. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να ξαναγίνω κακό παιδί. Δεν έχω πρόβλημα, καταλάβατε. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Στην απόφαση μας αυτή λάβαμε πολύ σοβαρά υπόψη τους ανθρώπους που μας βοηθούν. Δεν μπορώ εγώ να πάρω τα χρήματα κάποιου ανθρώπου ο οποίος με βοηθά για να πάω να συμμετάσχω σε ένα πράγμα το οποίο και ο ίδιος έχει άποψη, γιατί οι άνθρωποι που μας βοηθούν είναι άνθρωποι του χώρου, έχει άποψη και εγώ απλά θα δω ότι εγώ πάω να κάνω το κέφι μου. Και επειδή σε αυτούς τους ανθρώπους χρωστάμε πάρα πολλά πράγματα, σήμερα το πρωί μιλώντας με τον Γιώργο του Μανολίδη, αποφασίσαμε ότι στους αγώνες που είναι σε περιφερειακή εμβέλεια, κοντά τέλος πάντων στην Αθήνα,
τους αγώνες του πρωταθλήματος, κάποιους αγώνες του πρωταθλήματος του Νοτιού Ελλάδος και ίσως και κάποιους αγώνες του Πανελληνίου πρωταθλήματος μεμονωμένα, το ξαναλέω, μεμονωμένα, για τους ανθρώπους και μόνο, για τους ανθρώπους και μόνο που μας βοηθούν και έχουν ανάγκη να διαφημιστούν μέσω εμάς και να τους ξαναευχαριστήσω για πολλωστή φορά, σε κάποιους μεμονωμένους αγώνες θα συμμετάσχουν. Αυτή είναι η τελική μας απόφαση. Γι' αυτό και δεν είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι για αυτό το πράγμα. Είμαστε όλοι προβληματισμένοι. Αλλά από την άλλη, αυτό που μας κεντρίζει το ενδιαφέρον είναι ότι θα πάμε ένα βήμα πιο μπροστά. Εγώ θα μάθω κάποια πράγματα που με ενδιαφέρουν, συναστρεφόμενος με ανθρώπους οι οποίοι είναι πολύ καλύτεροι από μένα, αναμφισβήτητα. Τα παιδιά, και αυτό το πράγμα θα το μεταδώσω και στη δουλειά μου, θα γίνω καλύτερος και στη δουλειά μου. Εντάξει, γιατί το να φτιάξει μια μοτοσυκλέτα στην Ελλάδα το έχουμε κάνει πόσες φορές, στα 28 χρόνια το έχουμε κάνει 4-5 φορές και με ένα νορμαλάκι πας το ίδιο, γιατί έτσι όπως είναι στημένα οι ειδικές, το ίδιο πράγμα είναι, τσαμπακόπος. Θα μάθουμε πράγματα, θα μάθω εγώ πράγματα και υπάρχει και ένα κριτήριο για τα παιδιά, μία, έτσι, πώς να το πούμε τώρα, ένα κίνητρο για αυτούς να γίνουν καλύτεροι, να προσπαθήσουν για να γίνουν καλύτεροι σαν οδηγοί. Οπότε αφήνοντας τα προσωπικά στην άκρη, τις στενοχώριες, αυτά που θα υποθούν, τι θα πούν για μας, μήπως είμαστε και λίγο ψωνισμένοι, μήπως είμαστε το γιο, μήπως είμαστε και τ' άλλο. Επιλέχθη αυτός ο τρόπος, μ' ακούτε, αυτά που λέω, για αυτά θα κριθώ και μόνο. Για αυτά που λέω και για τις πράξεις μου. Όπως κρίθηκα το 2006 και δικαιώθηκα, πιστεύω ότι μετά από 3-4 χρόνια θα δικαιωθώ πάλι εγώ. Αυτό όμως θα το εισπράξουν κάποιοι άλλοι. Δεν έχω πρόβλημα να το εισπράξω εγώ, αλλά σίγουρα την επόμενη χρονιά, το 2015, να είστε σίγουροι ότι θα φτιαχτεί μια επιτροπή εντούρο, γιατί εγώ ασχολούμαι με το εντούρο και στην ταχύτητα με το φίλο μου τον Γιώργο. Δεν είμαι όμως της ταχύτητας. Δεν μπορώ να επέμβω εκεί. Είμαι σπόντα εκεί πέρα, αλεξίπτωτο. Να είστε σίγουροι ότι με αυτή την κίνηση κάποιοι θα βγουν κερδισμένοι. Εγώ θα είμαι το κακό πρόβατο, αλλά κάποιοι θα είναι κερδισμένοι. Να είστε σίγουροι το Σεπτέμβριο του 2014 θα συζητάμε για το πρόγραμμα του 2015. Γιατί έτσι πρέπει να γίνει. Έτσι γίνονται. Όταν έχεις ομοσπονδία. Όταν έχεις ομοσπονδία και έχεις μέσα στην ομοσπονδία ανθρώπους οι οποίοι είναι και γνώστες, είναι γνώστες. Δεν είναι το club bridge να διαχειρίζεται όλο αυτό το πράγμα, είναι και γνώστες των πραγμάτων. Οι γνώστες ξέρουν τι πρέπει να κάνουν. Αν χρειαστεί να γίνω εγώ μαλάκας, το ξαναλέω, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Εγώ το να χάσω, το έχω χάσει τη ζωή μου. Τώρα να γίνω και λίγο περισσότερο μαλάκας, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Απλά εγώ αυτά τα πράγματα δεν τα δέχομαι. Δεν μπορώ να τα δεχτώ. Και ευχαριστώ και πάλι τα παιδιά που συνδράμουν πιο πολύ από μένα στην απόφασή μου. Πιο πολύ επηρεάστηκα από το Μανολίδη για να πω το ναι. Το ήθελα, αλλά είμαι και λίγο κότα, γι' αυτό και υπάρχει το σήμα της σχολής. Βγάλε την κότα από μέσα σου. Εγώ είμαι η μεγαλύτερη φραγκόκοτα που έχει περάσει ποτέ. Ευτυχώς όμως έχω κάποια παιδιά δίπλα που μου λένε πάψε να είσαι και λίγο κότα. Έτσι λοιπόν κλείνοντας, θα ήθελα για πολλωστή φορά να ευχαριστήσω τους ανθρώπους που μας βοηθούν, να ευχηθώ σε όλα τα παιδιά που είναι πολύ φίλοι μου οι περισσότεροι, να τους ευχηθώ καλή επιτυχία. Εμείς διαλέγουμε έναν άλλο δρόμο και να δώσουμε για πρώτη φορά την ευκαιρία, που είναι πολύ βασικό επίσης στην απόφαση που πάρθηκε, την ευκαιρία σε ένα παιδάκι που είναι μόλις 21 ετών, ένα πάρα πολύ καλό οδηγό, δεν έχει να αποδείξει τίποτα, είναι καταγεγραμμένες οι επιδόσεις του, να κάνει από μικρή ηλικία το βήμα προς τα έξω. Είναι ο Δημήτρης ο Βούλγαρης και θα επακολουθήσει μαζί του και ο άλλος μικρός οδηγός αναβάτης, πιο άπειρος στο εντούρο, ο Πέτρος Ομπηλής, ο αδελφός του Μανολίδη. Για τον Γιώργο τον Κοινωνά
θα είναι μια πρόκληση και για τον Γιώργο τον Μανολίδη που είναι μαχητής μεγάλος. Θα κάνουμε τα αδύνατα δυνατά για να κάνουμε το όνειρό μας πραγματικότητα. Και επίσης στην ομάδα θα έχουμε και τον Γιώργο τον Τζίτο, ο οποίος δεν έχει την πείρα, κάνει μόλις 2 χρόνια ντούρο. Θα του δοθεί η μεγάλη δυνατότητα του φίλου μου του Γιώργου, ο οποίος είναι ιδιαίτερα ανεβασμένος τον τελευταίο καιρό, να συμμετάσχει στην κατηγορία Veteran στο Πανευρωπαϊκό Πρωτάθλημα Εντούρο. Θα είναι μια μεγάλη πρόκληση, γιατί ο Γιώργος μ' αρέσει γιατί αγαπάει τις προκλήσεις. Η απόφαση είναι τελεσίδικη, δεν το λέμε για να πιέσουμε κάποιον, δεν το λέμε για να μας πούνε τώρα, να μας πάρουν τηλέφωνο και να μας πούνε έλα ρε Μητσάκο, κάνε το να κάνετε. Είναι τελεσίδικη η απόφαση και το ξαναλέω για να κλείσω, να μην μακρηγορώ, γιατί δεν αισθάνομαι και πολύ καλά και φαίνεται, πιστεύω, για όσους με ξέρουν, γιατί είναι πολύ λίγοι αυτοί που με ξέρουν πραγματικά, ότι οι αγώνες που θα επιλεχτούν να συμμετάσχουμε στην ευρύτατη περιοχή της Νοτιού Ελλάδος θα είναι καθαρά και μόνο για διαφημιστικούς λόγους, για τους ανθρώπους που μας βοηθούν και μόνο. Και επίσης θα είναι και μία αρρωγή για τις λέσχες της Νοτιού Ελλάδος, που είναι επίσης και αυτοί φίλοι μας, που σε μία δύσκολη εποχή αυτοί παρέμειναν επί των επάρξεων να κάνουν τους αγώνες για να πηγαίνει ο Χελιώτης και η παρέα του και κάθε παρέα να κάνει την τρέλα του. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή χρονιά. Εύχομαι να κυλήσουν όλα καλά και η απόφαση αυτή που πάρθηκε από μας να φέρει μόνο καλό στο χώρο. Το ξαναλέω. Είμαστε η μόνη ομάδα που έχει 100% αύξηση. Παραμερίσαμε το εγώ και πάμε μόνο για το καλό το κοινό. Αν σκεφτόντουσαν οι μισοί Έλληνες έτσι, σήμερα η Ελλάδα δεν θα ήταν αυτό που βιώνουμε. Δυστυχώς τα συμφέροντα, τα κολλητηλίκια, που το έχω ξαναπεί αυτό, τα τηλέφωνα, ο φίλος του φίλου μας οδηγούν να είμαστε αποστασιοποιημένοι. Εμείς είμαστε αποστασιοποιημένοι, είμαστε περιθωριακοί τύποι. Μας αρέσει πάρα πολύ το περιθώριο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε.